Σεζόν 1976-77, η ΑΕΚ, τον Μίμη Παϊωάννου, Θωμά Μαύρου και των υπόλοιπων αστέρων έκανε την καλύτερη πορεία της ευρωπαϊκής ιστορίας της. Πρώτος αντίπαλος, η Δυναμό Μόσχας. Η νίκη με 2-0 στη Φιλαδέλφια, σε συνδυασμό με το εκτός έδρας γκολ στην ήττα με 2-1 στη Μόσχα, της έδωσαν την πρόκριση στην επόμενη φάση. Εκεί την περίμενε η αγγλική Derby County. Η νίκη με 2-0 στην Αθήνα, σε συνδυασμό με το ιστορικό 2-3 μέσα στην Αγγλία, το οποίο για χρόνια ήταν η μοναδική νίκη ελληνικής ομάδας σε αγγλικό έδαφος, της έδωσαν την πρόκριση στη φάση των 16. Επόμενος αντίπαλος, ο Ερυθρός Αστέρας. Η νίκη με το αγαπημένο της 2-0 στην έδρα της, σε συνδυασμό με το εκτός έδρας γκολ και πάλι στην ήττα με 3-1 στο Βελιγράδι, της έδωσαν την πρόκριση στη φάση των 8. Εκεί την περίμενε και πάλι μια αγγλική ομάδα, αυτή φορά όμως η QPR. Ο πρώτος αγώνας έγινε στο Loftus Road, όπου η QPR κέρδισε με 3-0 και πήρε αέρα πρόκρισης. Παρ' όλα αυτά, στις 16 Μαρτίου του 1977, η Ένωση έγραψε την πιο χρυσή σελίδα της ευρωπαϊκής ιστορίας της, κέρδισε με 3-0 στην κανονική διάρκεια, 7-6 στα πέναλτι και πήρε την πρόκριση για τα ημιτελικά. Στους 4 αντιμετώπισε